όπου το όλοι για έναν και ένας για όλους συναντά το όλα για όλους τίποτα για μας, τον Ζαπατίστας, και το όλα είναι κοινά, την πολεμική κραυγή των κομμουνιστών στο διάβα των αιώνων. Μετά 20 έτη λοιπόν, αλλά όχι σαν συνάντηση παλαιών πολεμιστών. Δεν μας επιτρέπει ο καιρός και η συγκυρία ούτε να μεθύσουμε με νοσταλγία, ούτε να γυαλίσουμε τα παράσημά μας, να μετρήσουμε τις προσωρινές μας ήττες και τις αβέβαιες μικρές επιτυχίες μας, να ψηλαφίσουμε τις πληγές μας, να υπολογίσουμε τη φθορά του χρόνου. Είμαστε ξανά σε πόλεμο, τον πιο αδυσόπιτο ίσως της 20ετίας. Υποδεχόμαστε και καλωσορίζουμε σήμερα σε αυτή τη συντροφική συνάντηση τα νέα παιδιά, τους νέους μας συντρόφους, φοιτητές και εργαζόμενους, όσους μας συνάντησαν στον δρόμο της ανατροπής, που με τη συμμετοχή τους δεν γίνονται μόνο συνδημιουργοί της ελπίδας, αλλά αποδεικνύουν το νέο αριστερό ρεύμα, ακόμα και αν πέρασε πια στη φάση της ενηλικίωσης, παραμένει πραγματικά νέο, θέλει και παλεύει να είναι πάντα καινοτόμο και ριζοσπαστικό. Χαιρετίζουμε όμως και τους συντρόφους της δικιάς μας γενιάς, που ανεξάρτητα από προσεγγίσεις και απόψεις, αποτόλμησε το αδιανόητο. Βάδισε σε αδιάβατους δρόμους, έξω από το ματρί, επιλέγοντας τη ρήξη και την ανταρσία συντοματική νομιμότητα, που ήθελε να επιβάλλει την καθεστωτική συνένεση. Γιατί ταυτίστηκε με τις σημαίες του δίκαιου και της αλήθειας, πίστεψε σε ιδέες, ονειρεύτηκε και δεν φοβήθηκε τις συνέπειες. Χαιρετίζουμε τους συντρόφους που στρατεύτηκαν όλα αυτά τα χρόνια, στο δύσβατο και αντιφατικό επαναστατικό δρόμο και δίνουν τη μάχη του εγχειρήματος και της προοπτικής του. Όσους περπάτησαν μαζί μας, ακόμα και αν σήμερα ακολουθούν διαφορετικές διαδρομές, αλλά μάχονται πάντα για την υπόθεση της επαναστατικής ανατροπής. Και πιστεύουμε ότι στη νέα περίοδο που μπαίνουμε θα βρεθούμε όλοι μπροστά σε κρίσιμα ερωτήματα και στην ανάγκη για νέες επαναστατικές συνθέσεις. Πηξίδα για το μέλλον έχουμε το περήφανο, φυσικά και δεν θα υπακούσω, του συντρόφου μας Γιώργου Γράψα, που σημάδεψε ανεξίτηλα τον καθένα μας. Σημάδεψε και εδώ στη Θεσσαλονίκη τον αγώνα του αντιφεστιβάλ ενάντια στη συνένεση και στις κυβερνήσεις Τζανετάκη-Ζολότα, σημάδεψε την προσπάθειά μας για να υποδεχθούμε αγωνιστικά την απαγορευμένη πορεία της ΕΑΣ, για να ξεκινήσουν οι πρώτες διαδηλώσεις ενάντια στη Διεθνή Έκθεση της Θεσσαλονίκης και όλο αυτό το πανηγύρι που εδώ γίνεται κάθε χρόνο, για τη δημιουργία της ΕΑΚ το καλοκαίρι του 1991 κτλ. Έφερε μνήμες από όλες τις προηγούμενες ρήξεις και ανταρσίες. Έβαλε το στίγμα του στη μεγάλη έκρηξη της νεολαίας το 1990-1991, σε εργατικές μάχες, στις απεργίες του των ΟΤΑ, στους υγειονομικούς, στους εκπαιδευτικούς, στα εξεταστικά του 1998, στα αντιπολεμικά αντιπεριαλιστικά κινήματα, στην πρωτοβουλία Αγώνα Θεσσαλονίκη 2003, στο συγκλονιστικό φοιτητικό κίνημα του 6 και του 7, και για να φτάσει βέβαια στο Βάρκιζα τέλος και στο ιστορία ερχόμαστε το εξεγερτικό Δεκέμβρη και στο σημερινό νο πασαράν του μαχόμενου εργατικού κινήματος. Σύντροφοι και συντρόφισσες, 20 χρόνια πριν, το 89-90, η ανταρσία της ΚΝΕ και της αριστερής διαφοροποίησης στο ΚΚΕ στράφηκε ενάντια στη συνένεση στον νοσηλευτικό χειμώνα που ερχόταν, ενάντια στην υποταγή του συνόλου τότε της αριστεράς, της επίσημης αριστεράς, και της Αλέκας και του Αλέκου, για να μην ξεχνιόμαστε, ενάντια στον εκφυλισμό του παραδοσιακού ηττημένου κομμουνιστικού κινήματος, που υπέστειλε τις σημαίες απέναντι στον τροπαιούχο καπιταλισμό τότε και έτρωγε τα παιδιά του, είτε στην Tiananmen είτε στην κομμουνιστική νεολαία. Τότε ήταν η κρίση κατάρρευση του παρτού σοσιαλισμού.